Γιατρέ, ευτυχώς που σας άκουσα και το προλάβαμε. Και έτσι τώρα μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Έλα, μαμά. Όλα καλά. Πάω να κάνω τη μαστογραφία μου. Ναι, μαμά, μην αγχώνεσαι. Κάθε χρόνο την κάνω. Έβαλα την άθληση στη ζωή μου. Βάλε κι εσύ κάτι απλό. Εντοπίστηκαν ευρήματα στο δεξί μαστό και θα πρέπει να το παρακολουθήσουμε. Νιώθετε καιρό το τσίπημα στο στήθος σας, κύριε Παπαδοπούλου? Ναι, γιατρέ. Τρίτο Bike for Life. Ας βάλουμε την άθληση στην καθημερινότητά μας. Για εμάς και τους αγαπημένους μας. Ποδηλατοπορία για την πρόληψη κατά του καρκίνου του μαστού. Τετάρτη, 11 Οκτωβρίου, στην Πλατεία Ελευθερίας, στις 6:30 το απόγευμα.